Βρισκόμαστε στην πλατεία της Νέας Κηφισιάς, εδώ στην πιάτσα των ταξί. Σήμερα είναι Τετάρτη πρωί, 8:30. Όπως θα δείτε, έχουν έρθει οι υπάλληλοι του Δήμου για να κάνουν μια διαγράμμιση, έτσι, να βάψουν τα γράμματα και τις γραμμές που έχουν τα ταξί. Εκεί είναι οι κύριοι, δεν χρειάζεται να τους τραβήξουμε. Αυτό λοιπόν που μας ενδιαφέρει βασικά είναι να δούμε ότι η διαγράμμιση αυτή πρόκειται να γίνει ρεφενέ. Δηλαδή, ενώ έχουν έρθει άνθρωποι από το Δήμο να βάψουν την πιάτσα των ταξί, μαθαίνουμε ότι τα χρώματα έχουν μπει ρεφενέ από τους οδηγούς των ταξί. Αυτό σημαίνει ότι ο Δήμος δεν είχε τα χρήματα ή δεν ήθελε να πληρώσει τις μπογιές. Αυτά είναι τα ξεφτιλίκια μας. Δεν θα ενοχλήσουμε βεβαίως ανθρώπους οι οποίοι βάφουν και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα όλα θα τα δούμε στο Δημοτικό Συμβούλιο.